Πάμε να δούμε τώρα τις ελιές. Αυτά είναι βαράκια. Λοιπόν, τα έχω βάλει μέσα στη σακούλα για να μην σκουριάσουν από τα αλάτι, έτσι. Κλασικά βαράκια από αλτυράκια. Αυτό είναι για να πιέσει το αλάτι κάτω. Και εδώ θα ξεκινήσουμε να αποκαλύπτουμε τις ελίτσες. Έχει ήδη ζαρώσει. Ναι, το νυχάκι θέλει καθάρισμα. Θα φτιάξω ψωμί, μην αγχώνεστε, θα φύγει. Και η ελιά είναι εδώ για να δοκιμάσουμε. Έφυγε πολύ εύκολα το κουκούτσι, δεν άφησε τίποτα πάνω. Και η ελιά δεν είναι λίσα, όλος περίεργος. Δεν ξέρω αν είναι πιο κάτω ή είναι αλμυρές. Έχω βάλει στην ουσία στρώση αλάτης, χοντρό τυροκομείας, και μετά στρώση πελιές, καλά. Αυτά. Και περίπου 1 μήνα έκατσε εδώ πέρα. Αλλά έχει αδειάσει η ελιά. Και από ό,τι φαίνεται μπορώ να ξαναχρησιμοποιήσω το αλατάκι αυτό. Άντε καλές δημιουργίες.